Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, είναι ένας τρελός τρελός κόσμος με τον Κώστα Μπετινάκη και την Άννα Μορφούλη. Ο τρελός κόσμος αυτή τη στιγμή θα σας πάει στο Στρασβούργο, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, γιατί εκεί γίνονται και διάφορες πάρα πολύ ενδιαφέρουσες συζητήσεις που ο κόσμος δεν του αρέσει να τις ακούει. Τουλάχιστον αυτοί που αποφασίζουν τι θέλει να ακούσει ο κόσμος δεν τις βάζουν. Είχαμε λοιπόν μια συζήτηση για την ανησυχία που έχει προκαλέσει η άνοδος των εξτρεμιστών στην Ευρώπη. Θα είναι το μεγάλο ένιγμα στις επόμενες ευρωεκλογές. Ακραία ή ευρωσκεπτικά κόμματα που επιδιώκουν την εξασθένιση, αν όχι και τη διάλυση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι έτοιμες οι παραδοσιακές πολιτικές δυνάμεις να αντιμετωπίσουν το φαινόμενο αυτό? Είναι ένα θέμα που ενδιαφέρει νομίζω άμεσα την Ελλάδα, ιδίως με το θόρυβο που έχει δημιουργηθεί τις τελευταίες εβδομάδες με το εδώ ο ακραίο, να μην το πω κόμμα, έτσι, μόρφωμα. Αφετηρία για την όποια αντίδραση θα πρέπει να είναι η σωστή διάγνωση του προβλήματος, υποστήριξε η συμπροεδρεύουσα των Ευρωπαίων Πρασίνων στο Ευρωκοινοβούλιο, Ρεμπέκα Χάρμς. Και η διάγνωση είναι ότι η άνοδος των άκρων δεν οφείλεται μόνο στις κοινωνικές επιπτώσεις της κρίσης, τονίζει η Γερμανίδα Ευρωβουλευτής. Η άνοδος των εξτρεμιστών και κυρίως των ακροδεξιών κομμάτων δεν άρχισε με την κρίση του ευρώ, αν και ασφαλώς ευνοήθηκε από αυτήν. Νομίζω ότι χώρες όπως η Γαλλία και η Ιταλία έχουν ένα γενικότερο πρόβλημα με την πολιτική τους ελίτ. Η Ελλάδα είναι ίσον η σημασία για τους Γερμανούς πάντα, με τον τρόπο που λειτουργούν τα καθιερωμένα πολιτικά κόμματα με τη διαπλοκή ανάμεσα στην πολιτική και τα κέντρα εξουσίας. Γι' αυτό η άνοδος των άκρων πρέπει να αντιμετωπιστεί σε εθνικό επίπεδο, λέει η Ευρωβουλευτής των Πρασίμων. Και επισημαίνει ότι η μεταφορά του προβλήματος στην ευρωπαϊκή σφαίρα είναι όχι μόνο αναποτελεσματική, αλλά και επικίνδυνη. Γιατί στοχοποιεί όλους άλλους από εκείνους που πραγματικά ευθύνονται. Η Ευρωβουλευτής του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος Edith Bauer πιστεύει ότι η άνοδος των άκρων οφείλεται κυρίως σε ένα ζήτημα που λίγοι πλέον θέτουν στην τεχνοκρατική εποχή μας, την αναζήτηση ταυτότητας. Η εθνική ταυτότητα είναι σημαντική υπόθεση επειδή η Ευρώπη οικοδομείται από πολλές και διαφορετικές εθνότητες, υποστηρίζει η Ευρωβουλευτής σε δηλώσεις που έκανε στην Deutsche Welle. Λέμε και σωστά ότι η ισχύ της Ευρωπαϊκής Ενότητας έγκυται στη διαφορετικότητα πολιτισμών και γλωσσών. Αλλά έχουμε διαφορετικές ταυτότητες ανάλογα με το κοινωνικό περιβάλλον. Χώρια τις ταυτότητες που έχουμε στο εσωτερικό που έχουν φανεί με την τελευταία ιστορία με τους Ρωμά, έχουμε κοινωνικούς διαχωρισμούς και εδώ. Όπως έκανε ο επικεφαλής του Βρετανικού κόμματος για το ερώτημα της ταυτότητας, ο γνωστός ευρωσκεπτικιστής Νάιτζελ Φάραντς, μιλώντας στο Στρασβούργο και ορίζοντας ως αφετηρία της ανόδου των ευρωσκεπτικιστών το 2005 με το όχι των Γάλλων στο Ευρωπαϊκό Σύνταγμα. Είναι μια άλλη τραγωδία αυτό το Ευρωπαϊκό Σύνταγμα, αλλά τέλος πάντων είναι παρελθόντων ετών. Δεν έχουμε Ευρωπαϊκό Σύνταγμα, έτσι. Είχε πει ο Φάραντς λοιπόν, από το 2005 η συζήτηση περιστρέφεται γύρω από το ζήτημα της ταυτότητας. Αυτό που λέμε εμείς είναι ότι δεν θέλουμε αυτή τη σημαία, δεν θέλουμε αυτό τον ύμνο, δεν θέλουμε ευρωπαϊκά διαβατήρια και πολιτική ένωση. Οι Βρετανοί δεν θέλουν ούτε το ευρώ. Αυτή η θέση δεν έχει τίποτα το εξτρεμιστικό, τίποτα το ακροδεξιό ή ακροαριστερό. Είναι μια φυσιολογική διεκδίκηση ταυτότητας. Όσο φωνάζεται, τόσο επιβεβαιώνεται το πρόβλημά μου ότι θα υποστείτε δεινή ήττα σε ευρωεκλογές του χρόνου, υποστήριξε ο Βρετανός πολιτικός. Η ιστορία με, με τους ευρωσκεπτικιστές είναι μια παλιά ιστορία, αλλά από το άρθρο διαφαίνεται ότι μιλάει για τα δύο άκρα, αν προσέξατε, και εδώ ξεχωρίζει ποια είναι τα δύο άκρα. Οι ευρωσκεπτικιστές και όσοι αρνούνται από την αριστερά την Ευρώπη. Και ο νόν νοήτο. Ας πάμε τώρα στο θέμα της ημέρας. Και θα πάμε πρώτα στη Μεγάλη Γαργάρα.
Περιμέναμε ότι το θέμα της παρακολούθησης των τηλεφώνων 35 ηγετών, όπως αποκαλύπτει τελικά ο Guardian, θα γινόταν στη συζήτηση στη χτεσινή διάσκεψη κορυφής στις Βρυξέλλες. Διαψευστήκαμε. Σύντομη συνομιλία με αντικείμενο τις νέες αποκαλύψεις για τις αμερικανικές παρακολουθήσεις είχαν στο περιθώριο μάλιστα της Συνόδου Κορυφής ο Γάλλος Πρόεδρος Ολάντ και η Γερμανίδα Καγκελάριος Μέρκελ. Το ζήτημα των αμερικανικών παρακολουθήσεων απασχόλησε τη σύντομη συνάντηση που είχαν στο περιθώριο της σημερινής Συνόδου η Μέρκελ και ο Ολάντ. Οι δύο ηγέτες συναντήθηκαν για μια σύντομη ανταλλαγή απόψεων, σε συντομία όλα έτσι. Ανέφεραν γερμανικοί κύκλοι, τους οποίους επικαλείται το γαλλικό πρακτορείο ειδήσεων. Οι δύο μίλησαν για τις νεότερες πληροφορίες γύρω από πιθανές κατασκοπευτικές δράσεις των αμερικανικών μυστικών υπηρεσιών σε Γερμανία και Γαλλία. Όλα είναι πιθανά, έτσι, πιθανό, ενδεχομένως και κάτι τέτοια. Η κυρία Μέρκελ, προσερχόμενη στη Σύνοδο Κορυφής, είπε ότι η κατασκοπία μεταξύ φύλων είναι απαράδεκτη. Μεταξύ συμμάχων και φύλων πρέπει να υπάρχει εμπιστοσύνη, είπε η καγκελάριο, συμπληρώνοντας ότι αυτή η εμπιστοσύνη θα πρέπει να αποκατασταθεί τώρα εκ νέου. Τώρα βλέπω στο BBC ότι η Γαλλία και η Γερμανία θέλουν να έχουν συνομιλίες με τις Ηνωμένες Πολιτείες ως το τέλος του χρόνου. Τόσο πολύ βιάζονται για ένα θέμα το οποίο τουλάχιστον κρίνει ο απλός νους ότι είναι τόσο σημαντικό. Λοιπόν, θέλουν να κάνουν συνομιλίες με τις Ηνωμένες Πολιτείες για το θέμα της κατασκοπίας. Τη δήλωση αυτή έκανε η Άγγελα Μέρκελ χτες. Και είπε η κυρία Μέρκελ ότι μπορεί να είναι σπόροι αυτές οι ιστορίες, σπόροι που να μοιράζουν έλλειψη εμπιστοσύνης ανάμεσα σε σύμμαχες χώρες κτλ. Μοιράζουν σπόροι που μοιράζουν έλλειψη εμπιστοσύνης. Τι να πω τώρα, όπως αποκαλύπτει η σημερινή Die Welt σε έγγραφο του πρώην συνεργάτη της NSA, Edward Snowden, υπάρχει ο παλιός αριθμός κλήσης Γερμανίδας Καγκελαρίου, δηλαδή την παρακολουθούσαν παλιότερα και γι' αυτό η συγγνώμη που έδωσε το State Department μέσω του εκπροσώπου ήταν ότι δεν παρακολουθούμε σε χρόνο ερυθρότητα την κυρία Μέρκελ. Η πληροφορία την οποία εξετάζει τώρα και η Γενική Εισαγγελία της Γερμανίας φέρεται να είναι η αφορμή που ξέσπασε το νέο σκάνδαλο. Ποια είναι η αφορμή, άμα καταλάβουν οι Γερμανοί θα μας τα πούνε και εμάς έτσι. Λίγους μήνες νωρίτερα, όταν είχε ξεσπάσει το σκάνδαλο παρακολούθησης από τη μυστική υπηρεσία NSA, ο Αμερικανός Πρόεδρος Ομπάμα διαβεβαίωνε δημόσια: «Αν θελήσω να μάθω για τον τι σκέπτεται την καγκελάριο, τότε θα τη τηλεφωνήσω». Ίσως δεν χρειαζόταν να της τηλεφωνήσει, γιατί ήξερε αυτά που σκεφτόταν και αυτά που έλεγε παρακολουθώντας το τηλέφωνο. Όχι ο ίδιος προσωπικά, ότι ξέρετε, οι μυστικές υπηρεσίες, οι κεντρικές μυστικές υπηρεσίες, γιατί υπάρχουν, για να κάνουν συλλογή και να βάζουν πράγματα στο αρχείο? Όχι φυσικά, αλλά για να ενημερώνουν την ηγεσία. Τώρα, αν το NSA, η υπηρεσία δηλαδή Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ, δεν γνωρίζει τι ακριβώς συμβαίνει, είναι μια άλλη ιστορία, δηλαδή δεν μεταφέρει στον πρόεδρο, τότε να αλλάξει το διευθυντή της. Σε αντίθεση με τη γερμανική κυβέρνηση, η οποία αρκείται να εκφράσει τη αγανάκτησή της, ο μελλοντικός κυβερνητικός της εταίρος ζητά κυρώσεις. Είναι σχεδόν αδιανόητο να υπογραφεί υπό αυτές τις συνθήκες από την Ευρωπαϊκή Ένωση η Συμφωνία για τις Ελεύθερες Συναλλαγές με τις Ηνωμένες Πολιτείες, δήλωσε ο πρόεδρος των σοσιαλδημοκρατών Ζίγμαρ Γκάμπριελ. Την αγανάκτησή τους εξέφρασαν πολιτικοί από όλα τα γερμανικά κόμματα. Ο χριστιανοδημοκράτης πολιτικός και υπουργός άμυνας Τόμας Ντεμεζιέρ δήλωσε: «Αν αληθεύει αυτό που ακούμε, τότε είναι πραγματικά πολύ άσχημο». Αν αληθεύει. Όπως έγραψε λοιπόν η βρετανική Guardian στο χτεσινό της φύλλο, ο χορός των αποκαλύψεων συνεχίζεται. Η Guardian ήταν η πρώτη εφημερίδα που αποκάλυψε το σκάνδαλο, τις διαρροές δηλαδή του Snowden, που έκανε ο γνωστός Φιριχτράκιας που ζει τώρα στη Μόσχα. Σύμφωνα με τα νέα στοιχεία, οι αμερικανικές μυστικές υπηρεσίες φέρονται να παρακολουθούσαν τις τηλεφωνικές συνομιλίες τουλάχιστον 35 ηγετών
διαφόρων χωρών στον κόσμο. Τα ονόματα των ηγετών αυτών πάντως δεν αναφέρονται στο έγγραφο. Έχουν αποκαλυφθεί μερικά. Στη λίστα με τα τηλέφωνα περιλαμβάνονται σε έγγραφο ντοκουμέντο με έτος έκδοσης το 2006. Συμπεριλαμβάνουν τουλάχιστον 200 αριθμοί τηλεφώνων, από τους οποίους οι 35 ανήκουν στους ηγέτες χωρών. Οι αριθμοί αυτοί φαίνεται πως παρακολουθούν τα στενά από την NSA. Μ' αρέσει ο τρόπος γραφής. Φαίνεται, δείχνει, ίσως, μπορεί. Σύμφωνα με την Guardian, ο Αμερικανός αξιωματούχος παρέδωσε στην NSA, ένας Αμερικανός αξιωματούχος παρέδωσε στην NSA τους τηλεφωνικούς αριθμούς αυτούς, αφού η υπηρεσία έχει ζητήσει από άλλες αμερικανικές κρατικές υπηρεσίες να τις αποκαλύψουν τις πληροφορίες που διέθεταν για ξένους πολιτικούς. Ήταν φανερή η επιθυμία της αμερικανικής υπηρεσίας NSA να εντάξει τα τηλέφωνα αυτά στο σύστημα παρακολούθησης. Έχουμε λοιπόν τον Γκάμπριελ που λέει στην Μέρκελ, ο Γκάμπριελ ο σοσιαλδημοκράτης, λέει στη Μέρκελ αυτές οι συζητήσεις για τις παρακολουθήσεις να μην μας επηρεάσουν στις συζητήσεις και στις διαπραγματεύσεις που θα έχουμε με την Αμερική. Έχουμε τώρα μια άλλη άποψη ενός άλλου Ιταλού πολιτικού, του Λέτα. Ο Πρωθυπουργός λοιπόν της Ιταλίας υποστηρίζει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν θα αναστείλει τις συνομιλίες με τις Ηνωμένες Πολιτείες για την Διατλαντική Εταιρική Σχέση Εμπορίου και Επενδύσεων και δεν υπάρχει καμία σχέση μεταξύ αυτού του συμβάντος, αναφορές για κατασκοπία από τη ΣΥΠΑ και των διαπραγματεύσεων με την TTIP, ανέφερε ο Λέτα. Οι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είχαν αποφασίσει από κοινού ότι για λογαριασμό των Ευρωπαίων υπάρχει η αμοιβαία επιθυμία για την αλήθεια. Ο Πρωθυπουργός της Ιταλίας εν συνεχεία επισήμανε πως η Γαλλία και η Γερμανία ζήτησαν πληροφορίες οι οποίες, όπως υπογράμμισε, μέσα στις προσεγγίσεις εβδομάδες θα βοηθήσουν στην αποσαφήνιση και τη συνεργασία με τις ΗΠΑ προκειμένου να γίνει ξεκάθαρο τι ακριβώς συνέβη και να απευθευθεί η επανάληψη αυτού του φαινομένου. Φαινόμενο που, ως γνωστόν, οδήγησε χτες τον Αμερικανό πρεσβευτή στο Βερολίνο, στο Υπουργείο Εξωτερικών, για να δώσει εξηγήσεις. Είναι ασυνήθιστο να καλεί ένας Υπουργός Εξωτερικών χώρας μέλους της Ατλαντικής Συμμαχίας, έτσι. Δηλαδή, εδώ που τα λέμε, τι είναι να ανήκεις στο ΝΑΤΟ. Είσαι ένας απλός στρατιώτης με αξιωματικούς Αμερικανούς. Δηλαδή, αρχηγός του ΝΑΤΟ, ουδέποτε στρατηγός αρχηγός υπήρξε Ευρωπαίος. Βάζουν κάτι Ευρωπαίους εκεί πέρα σαν γενικούς γραμματείς, όπως ο Δανός που είναι τώρα. Εν πάση περιπτώσει, πάντως, αυτή η ασυνήθιστη ενέργεια στη διπλωματική γλώσσα σημαίνει μεγάλη δυσαρέσκεια, διπλωματική δυσαρέσκεια. Τώρα, ο γερμανικός τύπος δικαιολογεί τον θυμό της Μέρκελ, έτσι. Ακριβώς, ναι. Κυριαρχεί αυτή η είδηση για την παρακολούθηση του κινητού τηλεφώνου της σε διάφορες γερμανικές εφημερίδες. Η Süddeutsche Zeitung σημειώνει ότι η μεγαλύτερη προσβολή από ένα κράτος φίλο δεν μπορεί να υπάρξει. Η Μέρκελ είναι καταρχάς θύμα. Μία επίθεση στο τηλέφωνό της θα ήταν επίθεση στο κέντρο εξουσίας της. Ως αρχηγός της κυβέρνησης, η Μέρκελ θα πρέπει να είναι σε θέση να δέχεται σκληρή κριτική. Η καγκελάριος δεν απέκλεισε ποτέ το ενδεχόμενο οι αμερικανικές αρχές να παρακολουθούν γερμανούς πολιτικούς. Τότε όμως έστειλε μόνο τον Υπουργό των Εσωτερικών, Φρίντριχ στη ΣΥΠΑ, τώρα που πρόκειται για το δικό της τηλέφωνο, ασχολείται ξαφνικά προσωπικά με τις κατηγορίες. Η General Antzeiger της Βόνης σχολιάζει ότι η απίστευτη είδηση της παρακολούθησης του κινητού της καγκελαρίου καταδεικνύει έναν σκανδαλώδη τρόπο συμπεριφοράς μεταξύ εταίρων. Κυρίως απογοητευτικό είναι το γεγονός ότι τα όρια συμπεριφοράς ανάμεσα σε δημοκρατικούς εταίρους και δικτάτορες αντιπάλους είναι δυσδιάκριτα. Για το ίδιο θέμα, Κώστα, η Ολλανδική De Telegraph γράφει ότι όπως και τα κράτη, έτσι και οι πρόεδροι δεν έχουν φίλους, αλλά μόνο συμφέροντα. Τώρα, σε αυτό σημείο, θέλω να θυμίσω μερικές δηλώσεις που δεν έχουν δει τη δημοσιότητα, αξιωματούχων, ηγετών, που προφανώς
έχουν ψηλιαστεί ότι τα τηλέφωνά τους παρακολουθούν, τα παρακολουθούσε η NSA, και όπως είναι ο Βρετανός Υπουργός Εξωτερικών, William Hague, ο οποίος βέβαια, τι άλλο θα έλεγε, σε δήλωσή του στο Κοινοβούλιο, είχε πει ότι το Ηνωμένο Βασίλειο μοιράζεται τις πληροφορίες που έχει λόγω της στενής σχέσης με τις Ηνωμένες Πολιτείες και όλα αυτά που συμβαίνουν, οι παρακολουθήσεις δηλαδή, είναι αποφασιστικής σημασίας για την ασφάλεια και της δικής μας χώρας και των Ηνωμένων Πολιτείων και σώζουν ζωές. Οι παρακολουθήσεις σώζουν ζωές. Δηλαδή, μην τυχόν και ο Χέγκ είναι τρομοκράτης, δηλαδή η Μέρκελ είναι τρομοκράτης, δηλαδή αυτό είναι το σώζουν ζωές. Έχουμε όμως δήλωση και του Μάρτιν Σούλτς, του Πρόεδρου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, ο οποίος σε δηλώσεις στο Κοινοβούλιο εξέφρασε τη βαθιά ανησυχία του και δήλωσε σοκαρισμένος για τις καταγγελίες που έχουν γίνει. Αν οι καταγγελίες αποδειχτούν αληθινές, θα είναι εξαιρετικά σοβαρή υπόθεση και θα έχει σοβαρές επιπτώσεις στις σχέσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης Ηνωμένων Πολιτειών, είχε πει ο Μάρτιν Σούλτς. Ανάλογες δηλώσεις έχει κάνει και η Γερμανίδα Υπουργός Δικαιοσύνης, με συγχωρείτε, Σαμπίνα Λεφτχάουζερ Σνάρντμπεργκερ. Συγγνώμη για το όνομα, αλλά τα γερμανικά μου, η προφορά μου είναι λίγο απέσια, λόγω άγνοιας, πλήρους άγνοιας στο γερμανικό. Η πρόεδρος της Αργεντινής, Χριστίνα Φερνάντες, είπε ότι μια ανατριχύλα διαπέρασε την πλάτη μου όταν έμαθα ότι με κατασκόπευαν. Η Χριστίνα Φερνάντες Δε Κίτσνερ είχε μιλήσει στους δημοσιογράφους μόλις είχε επιστρέψει από μια συνάντηση που είχε γίνει στη Λατινική Αμερική με όλους τους ηγέτες των χωρών μελών που έχουν αριστερά καθεστώτα. Αριστερά τώρα όταν λέμε με την γνώση ότι η αριστερά πλέον σκιαγραφείται κάπου προς το κέντρο. Ο Λάντα Χουμάλα, ο πρόεδρος του Περού, είπε ότι είμαστε αντίθετοι με αυτού του είδους τις δραστηριότητες κατασκοπίας. Θα ήταν καλό για το Περού και για το Κογκρέσο του Περού να ψάξει τις ανησυχίες για αυτές τις παραβιάσεις των προσωπικών υποθέσεων των ατόμων που παρακολουθούνταν από την NSA. Εντύπωση τώρα κάνει η απουσία δήλωσης από τον Βλαδίμηρο Πούτιν. Ο Ρώσος πρόεδρος είχε αναφερθεί στο πρόγραμμα της παρακολούθησης των ξένων ηγετών που έχει αποκαλυφθεί από τον Έντουαρντ Σνόντεν, ο οποίος φιλοξενείται κατόπιν εντολής του Πούτιν και κατόπιν μιας περίοδου που είχε μετά από αυτή τη δήλωση ότι δίνεται άσυλο στον Σνόντεν από τον Πούτιν, είχε δημιουργηθεί μια ατμόσφαιρα ψυχρότητας. Λοιπόν, όταν είχε παραστεί σε μια σύσκεψη που αναφέρθηκε κάποιος για το ζήτημα, ο Πούτιν είχε κάνει ότι μιλούσε με το διπλανό του επίσημο και δεν άκουγε την ιστορία. Αλλά μια και μιλάμε για σχέσεις Ευρώπης και τα λοιπά, να δούμε Ευρώπης-Αμερικής, ας δούμε και τις σχέσεις της Ευρώπης με τη χώρα. Ο Μπαρόζο λοιπόν έκανε μια νέα δήλωση στο δεύτερο μέρος της συνέντευξης που έχει δημοσιεύει η Die Welt. Και τι είπε για μας? Λοιπόν, σε ερώτηση αν χάνει την εμπιστοσύνη του προς την ελληνική κυβέρνηση λόγω των καθυστερήσεων στο πεδίο των μεταρρυθμίσεων, ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, ο κύριος Μπαρόζο, απάντησε ότι τα προηγούμενα χρόνια οι Έλληνες έκαναν απίστευτα πολλά. Οι θυσίες των πολιτών είναι τεράστιες. Είναι όμως επίσης αλήθεια ότι ορισμένες μεταρρυθμίσεις δεν έχουν υλοποιηθεί ακόμη. Η Αθήνα θα πρέπει να παρουσιάσει αποτελέσματα σε αυτό το πεδίο. Το σημαντικότερο όμως είναι ότι μέσω των προγραμμάτων βοήθειας για την Ελλάδα και τις άλλες υπερχρεωμένες χώρες σταθεροποιήθηκε εμφανώς η Ευρωζώνη στο σύνολό της.
Ο κύριος Μπαρόζο υπενθύμησε ότι πριν από 2 χρόνια αρκετοί έβλεπαν την έξοδο της Ελλάδας από το ευρώ και την κατάρρευση της ευρωζώνης, κάτι που θα δημιουργούσε μεγάλο πρόβλημα σε όλους αλλά και στη Γερμανία. Τίποτε όμως από αυτά δεν επαληφθεύθηκε, καθώς καταφέραμε να διαλύσουμε τις αμφιβολίες για την πολιτική βούληση των Ευρωπαίων, σημείωσε ο κύριος Μπαρόζο. Ερωτηθείς για το ενδεχόμενο νέου κουρέματος, ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής επισημαίνει ότι είναι κάτι που δεν υποστηρίζει η Κομισιόν. Αυτό θα έφερνε μόνο νέα αναστάτωση στην Ευρωζώνη και ανασφάλεια στους επενδυτές. Πέραν αυτού, ένα δεύτερο κούρεμα θα είχε συνέπειες και για τις υπόλοιπες χώρες της Ευρωζώνης που στηρίζουν οικονομικά την Ελλάδα. Ωστόσο, ο κύριος Μπαρόζο διαβλέπει τον μεγαλύτερο κίνδυνο όχι σε οικονομικό αλλά σε πολιτικό επίπεδο, λέγοντας ότι όταν οι χώρες γίνονται πολιτικά ασταθείς, όταν δεν υπάρχει κυβέρνηση με ευχέρεια κινήσεων, τότε απομακρύνονται οι επενδυτές. Έτσι οδηγήθηκε, για παράδειγμα, η Ιταλία μέσω μιας ασταθούς κυβέρνησης στην κρίση την οποία ξεπερνά τώρα. Αυτά δήλωσε. Και μια και μιλάμε για την Κομισιόν και τον πρόεδρό της, θέλω να επισημάνω κάτι το οποίο πέρασε και αυτό στα ψηλά, όπου πέρασε, εγώ το είδα στο διαδίκτυο. Μια αποκαλυπτική έκθεση της καταστροφής της ελληνικής οικονομίας, η οποία είχε αναρτηθεί στην ιστοσελίδα της Κομισιόν τη Δευτέρα, κατέβηκε έπειτα από 24 ώρες μετά από εντολή του Βερολίνου. Την έκθεση υπέγραφε ο βετεράνος οικονομολόγος Jan Intveld, ο οποίος κατήγγειλε ότι η δημοσιονομική πολιτική της Γερμανίας έκανε ακόμα πιο βαθιά την κρίση στην Ευρωζώνη και δυσκόλεψε περισσότερο χώρες που βρίσκονται σε πρόγραμμα στήριξης όπως η Ελλάδα και η Πορτογαλία, οι οποίες θα μπορούσαν εύκολα να οδηγηθούν και πάλι στην ανάπτυξη αν η Γερμανία δεν επέμενε ακατανόητα να επιχειρεί να αποκομίσει κέρδη από την καταστροφή των άλλων. Την ίδια στιγμή που το Βερολίνο αποκομίζει κέρδη από την κρίση στην Ελλάδα, η Ελλάδα καταστρέφεται και βυθίζεται πιο βαθιά στην κρίση. Η έκθεση αυτή ευνηδίασε το Βερολίνο, καθώς προερχόταν από το Διευθυντήριο Οικονομικών και Χρηματοοικονομικών Υποθέσεων της Κομισιόν και ουδείς μπορούσε να την αμφισβητήσει. Η έκθεση, μόλις έγινε αντιληπτή από τους παράγοντες στο Βερολίνο, δόθηκε εντολή να κατέβει. Αλλά η Γερμανία ήταν άτυχη. Μετά από λίγες ώρες η έκθεση ανέβηκε από κάποιον άλλο χρήστη στο blog του Financial Times και προκάλεσε σάλο. Ακολούθησε δημοσίευμα της εφημερίδας και εν τέλει μετά το θόρυβο που προκάλεσε, χθες ανέβηκε πάλι στην ιστοσελίδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχουμε βέβαια μια παρέμβαση έτσι της Γερμανίας που παίζει κάποιο ηγετικό ρόλο, στην Ευρώπη. Χορεύει ένα πολύ σφιχταγκαλιασμένο ταγκό, γιατί για το ταγκό χρειάζονται 2, όπως θα δούμε τώρα.
μετά το αργεντίνικο ταγκό, ξαγυρνάμε στην Ευρώπη και στις ατέρμονες διαπραγματεύσεις ανάμεσα στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και την Τουρκία για το θέμα των ενταξιακών διαπραγματεύσεων. Ακριβώς. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή λοιπόν έδωσε το πράσινο φως για το άνοιγμα του κεφαλαίου περιφερειακής πολιτικής στις ενταξιακές διαπραγματεύσεις για την Τουρκία. Οι Υπουργοί Εξωτερικών που συζήτησαν για αυτό το θέμα ανέφεραν ότι ξεκινάνε οι διεργασίες. Το Συμβούλιο Γενικών Υποθέσεων στο Λουξεμβούργο τοποθέτησε την έναρξη των συνομιλιών στις 5 Νοεμβρίου. Οι διαπραγματεύσεις όμως της Ευρωπαϊκής Επιτροπής με την Τουρκία μπορεί να ξεκίνησαν το 2005, με τη διαδικασία να παραμένει ουσιαστικά μέχρι τώρα στάσιμη. Ωστόσο, από τότε που άνοιξε το τελευταίο κεφάλαιο σε αυτές τις διαπραγματεύσεις, έχουν συμπληρωθεί 3 χρόνια. Τα 3 αυτά χρόνια, η ενταξιακή διαδικασία της Τουρκίας σημαδεύτηκε από πολλά πισωγυρίσματα, με τελευταίο τη βίαιη καταστολή των διαδηλώσεων της πλατείας Ταξίμ από τις τουρκικές αρχές. Η συνέχιση των διαπραγματεύσεων είχε αναβληθεί τότε υπό την πίεση κυρίως της γερμανικής κυβέρνησης. Η απόφαση που λάβαμε το καλοκαίρι δεν ήταν να κλείσουμε μία πόρτα, αλλά να στείλουμε ένα μήνυμα. Αυτό το μήνυμα εισακούστηκε και έγινε κατανοητό, είχε διευκρινίσει τότε ο Γερμανός Υπουργός Εξωτερικών. Να σημειωθεί ότι ο κύριος Βεστερβέλε εκπροσώπησε στο Λουξεμβούργο, το Λουξεμβούργο σήμερα στις συνομιλίες που υπήρχαν. Το κεφάλαιο για την περιφερειακή πολιτική φαίνεται ωστόσο να έχει δευτερεύουσα σημασία για την πρόοδο των ενταξιακών διαπραγματεύσεων της Τουρκίας, καθώς αρκετά κράτη-μέλη υποστηρίζουν ότι οι Βρυξέλλες και η Άγκυρα θα πρέπει σύντομα να διαπραγματευτούν για τα πραγματικά σημαντικά ζητήματα. Θα ήταν σκόπιμο να ανοίξουμε το συντομότερο δυνατό και τα κεφάλαια που αφορούν στα θεμελιώδη δικαιώματα και τη δικαιοσύνη, ώστε να αποσαφινιστεί ότι μια Τουρκία που κινείται προς την Ευρώπη πραγματοποιεί μεταρρυθμίσεις που διασφαλίζουν την τήρηση των δικαιωμάτων, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, δήλωσε ο Αυστριακός Υπουργός Εξωτερικών, ο κύριος Σπίντε Λέγκερ. Και από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και τις αποφάσεις εν Τουρκία θα πάμε... Θα προχωρήσουμε και θα πάμε στις επαφές που είχε ο Μάθιου Νίμιτς. Ένα θέμα που χρονίζει για μας πάρα πολύ καιρό και εμποδίζει την ένταξη της Πουγδουμού, Φιρόμ ή της Μακεδονίας τους, όπως λένε κάποιοι. Όλος ο κόσμος την έχει αναγνωρίσει ως Μακεδονία ή σχεδόν όλος ο κόσμος. Και εμείς παίζουμε ακόμα ένα παιχνίδι το οποίο είναι διπλωματικά πάρα πολύ παράξενο, γιατί βρισκόμαστε αντιμέτωποι σε σχεδόν τα περισσότερα κράτη. Αυτό δεν σημαίνει ότι είμαι υπέρ να κρατήσει το όνομα που έχει τώρα η γειτονική χώρα, επειδή όμως έχω κάνει πάρα πολλά ταξίδια προς βοράν και επαγγελματικά και με το αυτοκίνητο, έχω επισκεφθεί και τα Σκόπια επανειλημμένα. Μου κάνει εντύπωση γιατί τόσα χρόνια περνάγαμε, βλέπαμε σαν πολίτες Δημοκρατία της Μακεδονίας, βέβαια Ομοσπονδία της Ιουγκοσλαβίας από κάτω Δημοκρατία της Μακεδονίας, δεν είχαμε διαμαρτυρηθεί. Ήρθε μετά και η δήλωση Μητσοτάκη ότι σε 10 χρόνια κανένας θα το θυμάται αυτό το πρόβλημα. Απόδειξε όμως ότι κάποιοι το θυμούνται, κάποιοι το έχουν ξεχάσει, γιατί αυτή η είδηση που θα σας πει τώρα η Άννα δεν νομίζω ότι θα απασχολήσει τα δελτία ειδήσεων των μέσων μαζικής αποπληροφόρησης, τα δικά μας. Λοιπόν, χωριστές συναντήσεις με τους εκπροσώπους της Ελλάδας και της Πουγουδουμού, πρέσβης Αδαμάντιο Βασιλάκη και Ζόραν Γιόλευσκι, εντάξει το πέτυχα, είχε στη Νέα Υόρκη ο Μάθιου Νίμιτς. Θα έχει κοινή συνάντηση με τους εκπροσώπους των δύο χωρών στην έδρα των Ηνωμένων Εθνών σήμερα. Το απόγευμα ώρα Ελλάδος, αλλά πρωί για εκεί. Ο εκπρόσωπος του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ, ο Μάρτιν Νεζίρκη, απαντώντας σε ερώτηση για τις συνομιλίες ανάμεσα στην Ελλάδα και στην Πουγδουμού, τόνισε ότι μία λύση στο αποκαλούμενο ζήτημα της ονομασίας είναι προς το συμφέρον και των δύο χωρών, καθώς και προς το συμφέρον της ευρύτερης περιοχής των Δυτικών Βαλκανίων.
Επίσης, επισήμανε ότι ο Γενικός Γραμματείας ελπίζει ειλικρινά ότι οι συζητήσεις αυτές θα προετοιμάσουν το έδαφος για σοβαρές διαπραγματεύσεις με στόχο την εξέβρεση αμοιβαίας αποδεκτής λύσης στο θέμα της ονομασίας. Και τώρα ας πάμε στη Μόσχα. Θα πάμε να δούμε ένα κτίριο που στεγάζει μια από τις μεγαλύτερες βιβλιοθήκες στον κόσμο. Πρόκειται για τη δεύτερη μεγαλύτερη βιβλιοθήκη που υπάρχει. Η πρώτη, η πιο μεγάλη βιβλιοθήκη, είναι αυτή που στεγάζεται στο... Όχι στεγάζεται, που διαθέτει το Αμερικανικό Κογκρέσο. Η κρατική λοιπόν βιβλιοθήκη της Ευρώπης περιλαμβάνει, θα πούμε, χιλιάδες τόμους, εκατομμύρια τόμους, περισσότερα από 40 εκατομμύρια βιβλία σε 247 γλώσσες, σε όλες τις ευρωπαϊκές γλώσσες, και πάρα πολλά από τα οποία είναι ντοκουμέντα. Εδώ βλέπουμε την αρχιοθέτηση και την είσοδο του κτηρίου. Εδώ είναι η αρχιοθέτηση για τους επισκέπτες που πηγαίνουν και ζητούν κάποιο βιβλίο. Υπάρχουν 36 αίθουσες ανάγνωστης και μπορούν να βρεθούν εκεί 2.277 άνθρωποι ταυτόχρονα. Υπάρχουν 200 θέσεις με κομπιούτερς που είναι συνδεδεμένες με το τοπικό δίκτυο και μπορείς να διαβάσεις άμα θέλεις κάτι στο κομπιούτερ. Και υπάρχει και μια διασύνδεση με όλες τις χώρες που ανήκουν στην που ανήκουν στις πρώην ρωσικές, στις πρώην σοβιετικές δημοκρατίες. Με αυτόν τον τρόπο ανεβάζουν τα βιβλία από το αρχείο, που θα το δούμε σε λίγο, τη βιβλιοθήκη αρχείο. Εδώ φτάνει η παραγγελία του βιβλίου και μετά ψάχνουν, το βρίσκουν, ενημερώνουν ότι το βρήκανε και στέλνουν και το βιβλίο. Εδώ είναι χωρισμένα σε δύο τμήματα, το ανατολικό και το δυτικό, η βιβλιοθήκη. Μας εξηγεί υπάλληλος. Και εδώ μπαίνουμε πλέον στους χώρους της αποθήκης, ας πούμε. Είναι φυσικά τεράστιος ο χώρος όπου υπάρχουν τα βιβλία και εδώ θα αναζητήσει εκείνο που θα επιβεβαιώσει τον τίτλο για να το στείλει. Εδώ είναι η χώρη με τα βιβλία. Στα βιβλία περιλαμβάνονται και πάρα πολλοί πρωτότυποι, μάλλον τόμοι που έχουν χαριστεί από συλλέκτες και είναι βιβλία εξαιρετικά σπάνια, παρελθόντων ετών, με καταπληκτικά δεσίματα. Of 28,000 books. The collection is really interesting. It contains documents from all spheres of knowledge that existed at the time of compiling the collection. But the value of this collection also lies in the fact that it is astonishingly beautiful and multilingual. There are documents here in practically all European languages. Bibliophile, bibliographer and collector. He bequeathed the collection that he gathered in Sweden and it's enormous, almost 80,000 items. Περάσαμε, είδαμε ένα βιβλίο αφιερωμένο στην Ακρόπολη, ένα βιβλίο αφιερωμένο στον La Fontaine και νομίζω ότι μια περιοδία σε μια βιβλιοθήκη όπως αυτή της Μόσχας. Να σας πω την αλήθεια, εγώ δεν ήξερα ότι έχει και τόμους σε άλλες γλώσσες και παρά τα ταξίδια που έχω κάνει, αρκετά ταξίδια στην ρωσική τώρα πρωτεύουσα και επί Σοβιετικής Ένωσης δεν είχα επισκεφτεί, δεν πήγα ποτέ στη βιβλιοθήκη, παρόλο που θεωρώ τον εαυτό μου φίλο του βιβλίου, γιατί νόμιζα ότι δεν έχει ξενόγλωσσα βιβλία. Βέβαια, ήταν και άλλες εποχές
Επί Ρωσικής Δημοκρατίας έχω πάει μία φορά μόνο. Προηγουμένως τα ταξίδια μου ήταν επί Σοβιετικής Ένωσης. Εν πάση περιπτώσει, το έχω σκοπό να το επισκεφτώ, γιατί μου έκανε τρομερή εντύπωση ο τρόπος και ο χώρος που μπορείς να παρακολουθήσεις, να διαβάσεις ένα βιβλίο. Και πολύ θα ήθελα να πιάσω στα χέρια μου ένα από αυτά τα σπάνια βιβλία που είδαμε στις φωτογραφίες. Τώρα θέλω να πάμε σε ένα θέμα το οποίο μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Ο Τζορτζ Σόρος, ο 83χρονος πολυεκατομμυριούχος, διόλου συμπαθής, θα έλεγα, για αυτά που έχει κάνει στη χώρα μας, έχει ασχοληθεί περισσότερο με τις πρώην κομμουνιστικές χώρες και πώς θα τις έφερνε στον ίσιο δρόμο. Έχει χρηματοδοτήσει διάφορους, αρχίζοντας από το Βαλέσα και πηγαίνοντας σε διάφορα άλλα κινήματα. Δεν μου είναι συμπαθής γι' αυτό, αλλά για αυτά που έχει κάνει. Τον είχε κουβαλήσει εδώ, αν μην ξεχνάμε, ο Γάπο Ελλάσσον, όπως τον λέω εγώ. Λοιπόν, ο Σόρος διέθεσε 25.000 δολάρια σαν πρώτη δόση, όπως υπόθηκε, για να στηριχθεί η προεκλογική εκστρατεία της Χίλαρη Κλίντον. Η τωρινή προεκλογική εκστρατεία της Χίλαρη Κλίντον. Δηλαδή, αυτή που δεν έχει αρχίσει ακόμα. Υπάρχουν δημοσκοπήσεις που τη φέρνουν πρώτη στον προεκλογικό αγώνα για την... για τις επόμενες προεδρικές εκλογές των Ηνωμένων Πολιτειών. Η ίδια το έχει αφήσει κάπως, το παίζει κάπως αδιάφορη για αυτό το θέμα. Όμως δεν πάβει να είναι στην επικαιρότητα και να πηγαίνει σε διάφορες εκδηλώσεις και υπάρχει και μια οικονομική επιτροπή στήριξης που μαζεύει χρήματα για την προεκλογική αυτή εκστρατεία. Η πιο πρόσφατη δημοσκόπηση του Reuters και του πρακτορείου Ipsos δείχνει ότι η Clinton βρίσκεται 40% μπροστά από τον μέχρι τώρα γνωστότερο ενδιαφερόμενο του Δημοκρατικού Κόμματος να διεκδικήσει το χρήσμα για τις προεδρικές εκλογές. Όπως ξέρουμε, πρώτα αποφασίζει το κόμμα σε ποιον θα δώσει το χρήσμα του υποψηφίου για πρόεδρο και μετά γίνονται οι προεδρικές εκλογές. Αυτό θέλω να το θέμα αυτό το έφερα, όχι γιατί έχω καμιά συμπάθεια ή αντιπάθεια με την Κλίντον, η οποία ως Υπουργός Εξωτερικών δεν έκανε και κάτι που να μας βοηθήσει, αλλά για να δείξω ότι η οικογενειοκρατία καλά κρατεί, όχι μόνο στη χώρα, δεν είναι φαινόμενο μόνο ελληνικό, παρόλο που δεν είναι και πολύ δεμένη η οικογένεια πλέον με τον προηγούμενο πρόεδρο. Να μην ξεχνάμε ότι αν έγινε γερουσιαστίνα η κυρία Κλίντον, έγινε σε αντάλλαγμα για να μην δώσει διαζύγιο τότε με, με το περίφημο σκάνδαλο της Λιουίνσκι ή Λεβίνσκι, όπως το λέγαμε εδώ πέρα. Εγώ θυμάμαι τον Τζέι Λιούις πάντως και τη λέω Λιουίνσκι. Λοιπόν, ίσως την έχουμε λοιπόν και την κυρία Κλίντον σε λίγο πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Ελέω φυσικά των αποφάσεων που παίρνουν κάποιοι κύκλοι, όπως ο Σόρος, γιατί το να δώσει χρήματα για την Κλίντον κάνει μια κίνηση σε κάποιο χώρο που επηρεάζει. Γιατί μην νομίζουμε ότι αποφασίζει έστω και ο Αμερικανικός λαός στην αποκαλούμενη μέκα της δημοκρατίας το ποιος θα βγει πρόεδρος. Το αποφασίζουν διάφορα άλλα κέντρα, όπως τα αποφασίζουν σε όλες τις χώρες όλου του κόσμου. Να πούμε μία είδηση, Κώστα, για πειρατές που επιτέθηκαν τα ξημερώματα της Τετάρτης σε πλοίο που μετέφερε πετρέλαιο. Μάλιστα. Κοντά στην ακτή της Νιγηρίας. Είναι ένα θέμα πάλι εξίσου ξεχασμένο. Δεν ήταν η πρώτη επίθεση που είχε γίνει φέτος, αλλά ανάθεμά με, λόγω της οικονομικής κρίσης και των οικονομικών αριθμών και όλων αυτών που μας απασχολούν στα δελτία ειδήσεων των καναλιών κτλ., ανάθεμά με αν ακούσαμε έστω και μία πειρατεία. Η ιστορία αυτή και σε μια χώρα που ταξιδεύουν τόσα πολλά καράβια με δικά της πληρώματα, εν πάση περιπτώσει, μπορεί να μην έχουμε παντού δικιά μας σημαία, αλλά έχουμε δικά μας πληρώματα σε πάρα πολλά καράβια,
Είναι νομίζω μια είδηση που μας ενδιαφέρει. Αυτή τη φορά την πατήσαν Αμερικάνοι, αλλά... Ακριβώς. Είναι Αμερικανοί πολίτες, είναι ο καπετάνιος και ο επικεφαλής μηχανικός του πλοίου που μετέφερε πετρέλαιο, όπως αναφέραμε. Τα περιστατικά πειρατείας έχουν αυξηθεί κατά 1/3 τον τελευταίο χρόνο, καθιστώντας την κατάσταση έτσι έκριθμη σε μεγάλο βαθμό. Οι θαλάσσιες περιοχές κοντά στην ακτή της Νιγηρίας αποτελούν διάσημο πέρασμα, το οποίο χρησιμοποιούν τα περισσότερα εμπορικά πλοία και έτσι οι επιτίδοι που καιροφυλακτούν στείνουν συχνά ενέδρες. Αντίθετα με τα άκρως επικίνδυνα νερά της Σομαλίας, όπου τα πλοία ταξιδεύουν κάτω από την αυστηρή φρούρηση ενόπλων, εκπαιδευμένων φυλάκων και εκπαιδευμένων φυλάκων, τα εμπορικά πλοία τα οποία συνηθίζουν να περνούν από τον δυτικό κόλπο της Γουινέας δεν διαθέτουν μέτρα προστασίας και επαρκούς φύλαξης. Τώρα μπορούμε να πάμε πάλι σε ένα άλλο θέμα που από αυτά που ενδιαφέρουν κάποιους και που δεν προβάλλονται είναι η προπαγάνδα που έχει ξεκινήσει η Ρωσική Ομοσπονδία σε διάφορες χώρες του κόσμου. Δεν το λέω με την κακή έννοια την προπαγάνδα, γιατί κατακλυζόμαστε, εγώ τουλάχιστον που βρίσκομαι σε ένα χώρο με τα διεθνή πάρα πολλά χρόνια, δεκαετίες ολόκληρες, αποκλειστικές πηγές κάποτε είχαμε αμερικανικά πρακτορία, μετά μας προστέθηκε και το Reuters και ξαφνικά είχε έρθει, θυμάμαι, τα τελευταία χρόνια του περασμένου αιώνα είχε εμφανιστεί και το TASS, αλλά πάρα πολύ αργά. Και τότε βέβαια δεν δίναμε μεγάλη σημασία στις ειδήσεις από τη Σοβιετική Ένωση. Προτιμούσαμε να τις παίρνουμε από την αμερικανική προπαγάνδα και από τη δυτική προπαγάνδα. Τώρα τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει μια εκστρατεία ενημερωτική προπαγάνδα, θα πούμε πάλι, από τη Ρωσία προς τη Δύση. Έχουμε ήδη στα ελληνικά μια πάρα πολύ καλή πηγή στο διαδίκτυο, το Ρωσία τώρα κάνει αυτό, αυτό είναι ένα παράρτημα ενός μεγάλου δικτύου ρωσικού, του Russian Beneath the Headlines, του Ρωσία πέρα από, από τα πρωτοσέλιδα. Λοιπόν, αυτό το έκανε ένθετη έκδοση στις Ηνωμένες Πολιτείες, στους New York Times. Βλέπουμε την ένθετη έκδοση όπου αναφέρει ανάμεσα στα άλλα για την άποψη της Ρωσίας, αυτή είναι η επικεφαλής του αμερικανικού τμήματος της Russian Beneath the Headlines. Η υπόθεση των ακτιβιστών της Greenpeace ήταν μια ιστορία που διαφημίστηκε ότι συνελήφθησαν αδίκως και τα λοιπά, κατηγορούνται τώρα για πειρατεία από τις ρωσικές αρχές με το επεισόδιο του Arctic Sunrise. Ένα άλλο θέμα είναι πόσο απαθείς είναι οι νέοι της Ρωσίας για την πολιτική. Είχαμε δει που πέρασε μια φωτογραφία του Λένιν και του Στάλιν και αναφέρεται στην υπόθεση του αντιπολιτευόμενου πολιτικού Ναβάλνη, τον οποίο τον προωθούν από τη Δύση σαν εναλλακτική λύση στον Πούτιν. Ακόμα βέβαια είχε συλληφθεί, είχε δικαστεί, αλλά αφέθηκε ελεύθερος. Συστήνονται περιοδίες με ποδήλατα στην Αχανή Ρωσία και αναφέρεται σε κάποια θέματα, όπως βλέπουμε αυτό, τους σύγχρονους χρυσοθύρες, αλλά δίνει μεγάλη σημασία επίσης, εδώ είναι η παιδική σελίδα που έχει το ένθετο αυτό στους New York Times, έχει εκτενή αναφορά στην Metropolitan Opera που θα παίξει τρεις ρωσικές όπερες κλείνοντας το 2013 και αρχίζοντας το 2014 και αρχίζοντας με την όπερα Ευγένιος Ονέγκιν, καθώς επίσης εδώ είναι αυτό που σας είπα για τους Ρώσους πολιτικούς και υπάρχουν ακόμα και άρθρα για την λειτουργία του Μπολσόη. Ενδιαφέρον. Να σε πάω λίγο πάλι στην Αμερική. Καθώς έκανε κάτι δηλώσεις ο Υπουργός Εξωτερικών... Όχι εμένα. Και τον κόσμο. Τον κόσμο μας. Τον τρελό κόσμο. Τον τρελό κόσμο, ακριβώς. Ο Υπουργός Εξωτερικών λοιπόν των Ηνωμένων Πολιτειών, ο Τζον Κέρι, προειδοποίησε ότι η εικόνα των ΗΠΑ προς το εξωτερικό έχει δεχθεί μεγάλο πλήγμα
και θα δεχθεί ακόμα μεγαλύτερο εάν ο επόμενος γύρος των συνομιλιών σχετικά με τον προϋπολογισμό σε λίγους μήνες, θα γίνει σε λίγους μήνες, οδηγήσει για μια ακόμη φορά σε κατάρρευση. Ο Κέρι δήλωσε ότι η πρόσφατη διακοπή λειτουργίας της κυβέρνησης, που διήρκησε 16 ημέρες, είχε γύρει ερωτήματα μεταξύ των βασικών συμμάχων της σχετικά με το αν η Ουάσιγκτον μπορεί να αναλάβει το ρόλο του ηγέτη, αν θα μπορεί να έχει συνομιλίες με το Ιράν, εάν θα γίνουν ειρηνευτικές διαπραγματεύσεις στη Μέση Ανατολή ή αν θα ολοκληρωθεί η εμπορική συμφωνία μεταξύ Ασίας και Ειρηνικού. Αυτό που κάνουμε στην Ουάσιγκτον σημαίνει πολλά για αυτούς και είναι ο λόγος για τον οποίο δεν πρέπει να επαναληφθεί μια τέτοιου είδους κατάσταση, ανέφερε ο Κέρι. Και πρόσθεσε ότι το γεγονός είναι ότι η διακοπή λειτουργίας δημιούργησε προσωρινές αλλά και πραγματικές συνέπειες στην ικανότητά μας να συνεργαστούμε με τους εταίρους μας και να επιδιώξουμε τα συμφέροντά μας στο εξωτερικό. Αυτή η πολιτική στιγμή ήταν πολλά περισσότερα από ότι ένας απλός συμβολισμός, πολλά περισσότερα από έναν εντός έδρας αγώνα. Έχει μεγάλη σημασία για τη δύναμη και το παράδειγμα που δείχνουμε προς τα έξω, συμπλήρωσε ο κύριος Κέρι. Και από τον Κέρι, κανένας παραλληλισμός, ας πάμε στους φωνικούς ανεμόμυλους, ή μάλλον τους σύγχρονους ανεμόμυλους, αυτές τις ανεμογεννήτριες, που οι οικολόγοι τις θεωρούν ως καταστροφή για τα πτηνά, ενώ υπάρχουν και οι αντικρουόμενες απόψεις. Να δούμε τι γίνεται με αυτήν την ιστορία. Οι οικολόγοι λοιπόν ανησυχούν, καθώς τα γιγάντια πτερύγια αυτών των ανεμογεννητριών σκοτώνουν χιλιάδες πτηνά και νυχτερίδες κάθε χρόνο, χωρίς βέβαια ο αριθμός των ζώων που πεθαίνουν να είναι εξακριβωμένος. Τα μεγάλα φτερά, τα οποία περιστρέφονται στον αέρα, φαίνονται πολύ γαλήνια και ήρεμα σε κάποιον περαστικό. Βλέπουμε εδώ και σχετική φωτογραφία. Ωστόσο, αυτό που πολλοί δεν γνωρίζουν είναι ότι αποτελούν σφαγείο των πτηνών. Ο βιολόγος Όλιβερ Μπέρ του Πανεπιστημίου της Νιρεμβέργης ανέφερε ότι τα στροφεία κινούνται στην άκρη του πτερυγίου με πάνω από 300 μίλια την ώρα. Οι εταιρείες που ασχολούνται με την αιωλική ενέργεια εκτιμούν ότι ο αριθμός των πτηνών που πεθαίνουν από τις ανεμογεννήτριες είναι ασήμαντος. Αυτό που είπες ότι οι απόψεις διείστανται. Οι συγκρούσεις με τα πτερύγια των ανεμογεννητριών είναι τόσο σπάνιες, ώστε δεν υφίσταται κίνδυνος εξαφάνισης για είδη πτηνών. Σύμφωνα με τον Γερμανικό Σύνδεσμο Αιωλικής Ενέργειας, οι συγκρούσεις στα κτίρια των πόλεων και στους δρόμους είναι πιο συχνές, κάτι με το οποίο συμφωνεί και ο Χέρμαν Χιότκερ από το Σύνδεσμο Προστασίας της Φύσης στη Γερμανία. Ο αριθμός των νεκρών πτηνών τώρα δεν είναι εξακριβωμένος. Οι οικολόγοι αναφέρουν ότι κυμαίνεται στις 10.000 με 100.000 κάθε χρόνο. Ωστόσο, αυτό που τους ανησυχεί ιδιαίτερα είναι ότι τα σπάνια είδη συγκρούονται και μπορεί να υπάρχει μεγάλο πρόβλημα και να ίσως να εξαφανιστούν. Τώρα, ένα άλλο είδος που απειλείται από τα πτερύγια των ανεμογεννητριών είναι οι νυχτερίδες. Οι ερευνητές Όλιβερ Μπέρ και Μίχαελ Ράιχ από το Πανεπιστήμιο του Ανόβερου προσπάθησαν να εκτιμήσουν τον ακριβή αριθμό των νυχτερίδων που σκοτώνονται. Εξέτασαν 78 ανεμογεννήτριες και το αποτέλεσμα ήταν ότι από κάθε ανεμογεννήτρια σκοτώνονται κατά μέσο όρο 10 έως 12 νυχτερίδες. Δηλαδή, συνολικά 25.000 ανεμογεννήτριες σκοτώνουν περίπου 250.000 νυχτερίδες ετησίως. Και από τις νυχτερίδες ας πάμε σε ένα θέμα που δεν έχουμε ασχοληθεί. Επιφυλάσσομαι να ασχοληθώ και να βάλουμε και στο θέμα αυτό να συζητηθεί και από άμεσα ενδιαφερόμενους. Μου έχει προκαλέσει αλγινή εντύπωση το κλείσιμο της ΕΡΤ. Χτες με ειδοποίησαν στο Facebook συνάδελφοι αγαπητοί ότι έπεσε και ο δορυφόρος που μετέδιδε το πρόγραμμα. Ναι. Έπεσε. Τον ρίξανε. Οι προσπάθειες που κάνει η κυβέρνηση και ιδιαίτερα το δίδυμο και Δίκο Γλουκαψή είναι λυσόδης να εμποδίσουν τη λειτουργία της ΕΡΤ και να αναδείξουν το καινούριο αυτό μόρφωμα, το νερομπλούτς όπως λέω εγώ, νεριτομπλούτς ξέρω εγώ κάπως έτσι το λένε, αυτό που λένε δημόσια τηλεόραση.
Εκείνο που με ενοχλεί περισσότερο είναι ότι προσπαθήσανε τώρα, άμα κάνετε ξανά να βάλετε να λειτουργήσει το ψάξιμο στις τηλεοράσεις σας, όσοι έχετε DJ, θα δείτε ότι παίζει και κάποιο ραδιόφωνο. Τουλάχιστον στην περιοχή που μένω εγώ, κάπου εδώ, ακούγεται πάρα πολύ άσχημα και φυσικά δεν έχει και την ποιότητα της, όχι μόνο της ακρόασης, τη στερεοφωνική ποιότητα που είχαν οι σταθμοί της ΕΡΤ, αλλά δεν έχει και την ποιότητα του προγράμματος. Αυτό έτσι σαν μια αρχή, γιατί θα ήθελα να πούμε περισσότερα, αλλά δεν μας επιτρέπει ο χρόνος. Ίσως τη Δευτέρα να έχουμε και κάποιους συναδέλφους να μιλήσουν για αυτό το θέμα. Με αυτό κλείνουμε για σήμερα. Σας ευχόμαστε καλό απόγευμα. Ευχαριστούμε τον φίλο μας τον Ανέστη που βοήθησε πάλι να έχουμε μια αλληλουχία εικόνων και βίντεο. Η Άννα Μορφούλη και ο Κώστας Βετινάκης. Καλό Σαββατοκύριακο. Γεια σας.